εμείς να συνεχίσουμε την εκπομπή μας με το ιατρικό μας ένθετο και όπως προαναφέραμε σήμερα θα μιλήσουμε για τη νέα αυτή τεχνική Bowen, η οποία είναι κάτι σαν φυσιοθεραπευτία, χειροπρακτική. Θα μάθουμε περισσότερες λεπτομέρειες από τους ειδικούς και καλημερίζουμε τον κύριο Ανδρέα Ζώπο. Καλημέρα σας, καθηγητής εκπαιδευτής. Και τον κύριο Γιάννη Λιζίδη, φυσιοθεραπευτής. Καλημέρα σας και έρχεστε εκ μέρους του Συλλόγου των Φυσιοθεραπευτών στην Κύπρο. Αρχίζουμε με εσάς, κύριε Ζώπο. Πέστε μας σε γενικές γραμμές, σύντομα, επειδή ο χρόνος μας δεν είναι περιορισμένος, τι είναι αυτή η καινούργια τεχνική, σε τι θα βοηθήσει τους ασθενείς και τι πρέπει να γνωρίζει σήμερα ένας ασθενής για το συγκεκριμένο θέμα. Η τεχνική αυτή είναι πάρα πολύ καινούργια, ειδικά στην Κύπρο. Έχουμε τώρα στην Ευρώπη μόνο 10 χρόνια που βγήκαμε εκτός Αυστραλίας. Και είναι πραγματικά πολύ θαυματουργή, μπορείς να πεις. Είναι πολύ ήπια. Δεν υποχρεώνει το σώμα να κάνει τι θέλει ο θεραπευτής. Απλώς ο θεραπευτής της τεχνικής αυτής είναι ένας καταλύτης. Δίνουμε μηνύματα στο σώμα με μικρές κινήσεις. Κινήσεις ακριβίας σε ορισμένα σημεία του σώματος. Και το σώμα από μόνο του κάνει αυτοθεραπεία. Το πού μπορεί να βοηθήσει, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει τα πάντα. Όταν ένα σώμα είναι σε δυσαρμονία, τότε υπάρχουν προβλήματα. Η τεχνική αυτή έχει την ιδιότητα να φέρει το σώμα σε ισορροπία και αρμονία. Που σημαίνει ότι το σώμα από μόνο του θα κάνει τη θεραπεία του. Μάλιστα. Κύριε Λιζίδη, σαν φυσιοθεραπευτές, πώς εσείς δέχεστε αυτή τη νέα τεχνική, η νέα ενημέρωση, κάτι καινούριο στον δικό σας, στον τομέα σας, θα σας βοηθήσει, τι είναι το καινούριο αυτό για σας? Σίγουρα είναι μια νέα τεχνική, η οποία και σε εμάς ήταν κάτι το απίστευτο. Δυσκολευτήκαμε πολύ να τη διδαχτούμε, όχι για τα δύσκολη τεχνική, ήταν δύσκολη να την πιστέψουμε στην αρχή. Γιατί? Γιατί ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτά που μάθαμε στις σχολές φυσιοθεραπείας, από όπου διδάσκεται αυτή η τεχνική. Με δυσπιστία, η αλήθεια, στην αρχή τη διδαχτήκαμε και λέγαμε θα τη δουλέψει, δεν θα δουλέψει. Η αλήθεια, μόλις πήγα εγώ στο σπίτι, έπαιρνα τηλέφωνα συγγενείς και φίλους να δοκιμάσω πρώτα σε αυτούς και μετά το δοκιμάσω στους ασθενείς, στους πελάτες μας. Και όλοι είχαν να πούν ότι είναι πολύ εντυπωσιακή τεχνική. Από τότε, κάθε 3 μήνες έρχεται ο κύριος Ανδρέας για τα σεμινάρια. Και από τότε εντατικά τη μαθαίνουμε και έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Έχει αποτελέσματα και τα βλέπετε στην πράξη μας, στην πράξη και άμεσα. Σε ποιους τομείς ιδιαίτερα έχει πιο άμεσα αποτελέσματα? Μπορώ να πω σε όλους. Είναι πραγματικότητα σε όλα. Μυοσκελετικά, από χρόνιες παθήσεις, από οτιδήποτε υπάρχει. Ο ασθενής θα έρθει κοντά σας με την υπόδειξη, μετά από υπόδειξη ορθοπαιδικού, ή μπορεί να έρθει απευθείας κοντά σας? Στην Αυστραλία οι περισσότεροι πελάτες που έρχονται κοντά μου έρχονται από γιατρούς ή από ορθοπαιδικούς. Να μείνει αυτό εδώ, αυτή η διαφάνεια, έτσι, για να μας πει και κάποια πράγματα. Η τεχνική αυτή είναι αναγνωρισμένη στην Αυστραλία, στην Αμερική, στον Καναδά, στην Αγγλία, Γερμανία, Αυστρία. Στην Κύπρο ακόμα τώρα αρχίσαμε. Σιγά σιγά. Τι δείχνετε εδώ ακριβώς, τι γίνεται εδώ? Είναι μια διαδικασία που είναι του αναπνευστικού και είναι στο μάθημα μέσα, κάνω παρουσίαση, βλέπουν οι μαθητές πώς γίνεται η τεχνική και μετά κάνουν πρακτική αναμεταξύ τους. Ποια προβλήματα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα με αυτή την καινούργια μέθοδο? Από ένα μικρό κεφαλόπονο μέχρι και χρόνιες παθήσεις. Και όλα, όπως παραδείγματος χάρη, προβλήματα στον ώμο, γόνατα, από πεπτικά, από οργανικά προβλήματα, τα πάντα. Και δηλαδή αυτή η τεχνική δηλαδή τι προσφέρει που δεν μπορούσαν να προσφέρουν οι τεχνικές που ήδη γνωρίζουν οι ειδικοί και εφαρμόζουν μέχρι στιγμής? Αυτή η τεχνική, όπως είχα πει προηγουμένως, έχει την ιδιότητα να χαλαρώσει το σώμα σε τέτοιο βαθμό που το σώμα από μόνο του να κάνει θεραπεία. Ο κύριος Bowen, αυτός που ανακάλυψε την τεχνική, πίστευε ότι όταν μπορέσουμε να φέρουμε το σώμα σε τέλεια χαλάρωση, το σώμα έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτοθεραπεία. Όπως παραδείγματος χάρη, όταν πάρει κάποιος τη γρίπη, το σώμα θέλει να ξαπλώσει, να μείνει ζεστό, να χαλαρώσει για να μπορέσει να δουλέψει, να διορθώσει τον εαυτό του. Έτσι δεν είναι?